Εδώ ξανά. Η μπάλα θα περάσει, ο Δασκαλάκης έκανε την απέλπιδα προσπάθεια να διώξει, δεν μπόρεσε. Και η assist χρεώνεται στον Πάντο, έτσι. Πάντος, βέβαια. Η επιμονή του αμυντικού του Ολυμπιακού βοηθά και επιθετικά, τον θα βλέπουμε εδώ, κέρδισε από τον Κέννεντι, έβαλε τη σέντρα το 1-0 από τον Τάρκο Κοβάσεβιτς, που ακούει τώρα το όνομά του από τους φιλάδους του Ολυμπιακού. Κλείσε η άμυνα του Εργοτέλη, το εκμεταλλεύτηκαν οι παίκτες του Ολυμπιακού με τον Ντουντού που βλέπουμε εδώ στον κενό χώρο και τους φιλάδους να πανηγυρίζουν το δεύτερο γκολ των γηπεδούχων με σκόρε τον Ντουντού. Ξαναβλέπουμε τη φάση, ο Λέτος στο κόρνερ. Ο Διόγκο είναι μακριά από την εστία, πέμπτη κεφαλιά και κοιτάξτε τον Ντουντού, τον ξέχασαν όλοι, κινήθηκε έξυπνα αν θέλετε το Βραζιλιάνο και παραβίασε για δεύτερη φορά την εστία του Δασκαλάκη, Ολυμπιακός Εργοτέλης 2-0. Ο Ντουντού, ο οποίος προηγουμένως καθυστέρησε